Ο γιος σας, Πελέ, τώρα παίζει στην Σάντος. Ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτόν? Βέβαια, τώρα που μιλάμε, ο γιος μου δίνει τον μεγάλο αγώνα, τον τελικό του πρωταθλήματος Ευρώπης. Βέβαια, εγώ όταν ήμουν ακόμα σε κατάσταση τέτοια που έπρεπε να το μάθω ορισμένα πράγματα, ήμουν εκείνος που έκανα τα πρώτα σουτ. Γιατί ξέρετε, ο Εντίνιο είναι τερματοφύλακας. Αντίπαλος της Σάντος είναι η Μποταφόγκο, μια άλλη ομάδα του Ρίο ντε Ζανέιρο, μεγάλη ομάδα. Γι' αυτό δεν ξέρω το αποτέλεσμα. Ένας πατέρας, τι συμβουλεύει το παιδί του που πιθανότατα να φορέσει στα προσεχή χρόνια την φανέλα της εθνικής ομάδας Βραζιλίας? Εγώ σαν πατέρας του δίνω μόνο οδηγίες και κατευθύνσεις που πιστεύω προσωπικά ότι είναι οι πιο σωστές. Νομίζω ότι είναι πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Όμως πάνω απ' όλα εγώ θέλω να είναι ένας καλός και μεγάλος άνθρωπος. Να έχει καλή συμπεριφορά στους συνανθρώπους. Να έχει καλή συμπεριφορά στους ανθρώπους των σπορ. Ευτυχώς είναι ένα άτομο με σωστές κατευθύνσεις και θέλει να μάθει πολλά. Αυτό με ικανοποιεί περισσότερο. Με κάνει, θα έλεγα σαν πατέρα, πολύ ευτυχή. Αυτή τη χρονιά στη Βραζιλία ανακηρύχθηκε καλύτερος τερματοφύλακας όλης της Βραζιλίας. Είναι νέος, έχει ακόμα μια ηλικία 24 χρόνων που μπορεί ακόμα πολλά να μάθει με το πέρασμα των χρόνων. Έχει ποιότητα στον αγώνα και στο παιχνίδι του. Όμως έχει και τον κόσμο, γιατί ο κόσμος τον βοηθάει, γιατί είναι το παιδί του Πελέ και γι' αυτό έχει ένα μεγάλο στήριγμα. Το παγκόσμιο ποδόσφαιρο μετά το παγκόσμιο πρωτάθλημα των ΗΠΑ έχει αναπτυχθεί, έχει προοδεύσει? Βεβαίως, έχει προοδεύσει. Ιδιαίτερα σε όλες τις χώρες, τις αφρικανικές, δηλαδή τις χώρες που έχουν ένα βιωτικό επίπεδο χαμηλότερο άλλων ευρωπαϊκών κυρίως χωρών ή των ΗΠΑ. Αυτές έχουν κάνει μεγάλα βήματα προόδου στο ποδόσφαιρο. Αυτό όμως είναι πολύ καλό για όλο τον κόσμο, γιατί το ποδόσφαιρο έχει μια παγκοσμιότητα. Η Εθνική Ομάδα της Ελλάδας πήρε μέρος στα τελικά του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος των ΗΠΑ. Η Ελλάδα δέχτηκε 10 γκολ, δεν πέτυχε καμία νίκη. Είναι σημαντικότερο να παίρνει μέρος μια ομάδα σε τέτοιες διοργανώσεις, έστω και αν χάνει? Βεβαίως. Αποτελεί μεγάλη εμπειρία η συμμετοχή σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα για οποιαδήποτε ομάδα. Εγώ παρακολούθησα την Ελλάδα στους αγώνες των ΗΠΑ. Είδα και στην Ελλάδα όταν την επισκέφτηκα κάποιο φιλικό παιχνίδι, όπως και παλαιότερα όταν ήμουν παίκτες. Πρέπει όμως να υπάρξει μεγαλύτερη οργάνωση κυρίως στην επαρχία, γιατί μόνον έτσι μπορούν να αναδειχθούν τα καινούργια ταλέντα. Πρέπει η Ελλάδα να αντιγράψει πολλές ευρωπαϊκές χώρες ή άλλες ευρωπαϊκές χώρες που έχουν κάνει μεγάλα βήματα σε αυτό το τομέα. Το Euro 96 έρχεται πολύ σύντομα και βεβαίως μιλάμε για τους τελικούς του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος της Αγγλίας το προσεχή Ιούνιο. Ποιες είναι οι ομάδες που κατά την γνώμη σας θα διακριθούν? Κοιτάξτε, στους τελευταίους αγώνες του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος κανείς δεν περίμενε ότι η Δανία θα κατακτούσε τον τίτλο. Αυτό όμως είναι το ποδόσφαιρο. Αυτή είναι η ομορφιά του ποδοσφαίρου. Η Ολλανδία αυτή τη στιγμή αποδίδει πολύ σωστά και πολύ καλά. Όμως έχουμε και άλλες ομάδες που πρέπει να προσέξουμε. Είναι η Ιταλία, η Αγγλία που πάντα είχαν διακρίσεις, η Γερμανία. Και ακόμα η Αγγλία που έχει την έδρα και δεν κατέκτησε ποτέ έναν ευρωπαϊκό τίτλο. Οι αγώνες γίνονται στο έδαφος της και γι' αυτό είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να κατακτήσει τον τίτλο. Να μια ακόμα ομάδα όμως που μου αρέσει, είναι η Πορτογαλία. Η Πορτογαλία δεν έχει μεγάλη πείρα πιστεύω, όμως έχει μια πολύ καλή ομοιογενή ομάδα. Κροατία. Η Κροατία ήταν η μεγάλη έκπληξη για μένα, γιατί όταν την είδα για πρώτη φορά είπα προσοχή στην Κροατία και να που δεν διαψεύστηκα. Όταν μια ομάδα δεν έχει ακόμα όνομα στον ποδοσφαιρικό τομέα, όπως αυτή τη στιγμή η Κροατία μεμονωμένα, νομίζω ότι πρέπει να τύχει της μεγαλύτερης προσοχής. Και η Τουρκία όμως, εγώ θα έλεγα, ότι έχει μια πολύ καλή ομάδα. Ένα μήνυμα για τον χρόνο που πήκε. Έναν χαιρετισμό. Τύχη, ειρήνη για όλο τον κόσμο. Και εγώ που γύρισα όλο τον κόσμο,
Και σε εσάς, αγαπητοί φίλοι που με παρακολουθείτε, παλέψτε κι εσείς, δώστε τη μάχη σας για να παλέψουμε για την κοινωνική αποκατάσταση όλου του κόσμου και οι μεγάλοι αρχηγοί των κρατών να κοιτάξουν τους φτωχούς, τα παιδιά. Αυτό είναι το σημαντικό. Όχι ούτε οι πολιτικές και εμπορικές διαπραγματεύσεις και πάνω απ' όλα όχι οι πόλεμοι, μακριά από τους πολέμους. Αυτό είναι ένα μικρό δώρο, ενθύμιο από την Ελλάδα. Σε ευχαριστώ πολύ όλους τους φιλάθλους, τους παράγοντες και καλή χρονιά. Αυτός λοιπόν ήταν ο Πελέ ή τουλάχιστον ένα